Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Βρισκόμαστε με Φώτη Πάζο. Τι είναι εδώ η τσάντα που ήταν κάποτε snowboard, που ήταν κάποτε διάφορα. Τώρα θα είναι charging station. Θα μπουν όλα αυτά τα μπιχλιμπίδια εδώ πέρα μέσα. 13 Πέμπτου, έχει περάσει από 12. Σημερών Σάββατο 2023. 1 η ώρα έχουμε συνάντηση. Δηλαδή εμείς οι δύο. Οπότε οργανωνόμαστε και φεύγουμε. Και 2 η ώρα ξεκινάμε για Πειραιά. Για Πειραιά. Πειραιά. Πάλι νυχτερινό ταξίδι. Τέλος πάντων θα δούμε τη συνέχεια το τι μπορεί να συμβεί. Έτσι, καράβια, μπορεί να έχει τρικυμίες, μπορεί να βγει το κράκεν. Και τόσο απλά αυτό δεν μπήκε μέσα στη βαλίτσα. Λοιπόν, βρισκόμαστε με Φώτη, με Άλεξ. Βρίσκομαι κλειδισμένος μες στον αστέρι με τον Άλεξ. Είναι όποιο βίντεο. Τίποτα δεν θα έχει. Τίποτα δεν θα έχει το νησί, λέω. Περιμένουμε εδώ πίσω. Και όλο εδώ πέρα με τις γέφτες μου αρέσουν πάντως. Ήρθαμε στο στούντιο καθόλου να βγάλουμε τις καλύτερες εικόνες.